Τώρα! Το μαλάκα! Πάλι πάμε για να τάθει. Άντε τρέχατε. Εδώ ο μαλάκας Φορλάν! Ο Φορλάν ποιος είναι? Ο Σάβας! Εγώ το κάνω! Εγώ τρέχα! Εγώ εγώ κάνω! Πήγε λίγο. Μετά το κάνουν εγώ! Κρατήσω, θα με σκοτώσεις. Κρατάω τα Ας το μάλλον. Ναι, μαλάκα. Πάω στο κόλλος μου. Εγώ είμαι τώρα. Εγώ είμαι, ρε. Έλα, θέλω καφέ. Εγώ είμαι, ρε. Τσαρούχος! Κάμε το Μιχάλη μου, να. Μετά είμαι εγώ. Εγώ. Φύγε ρε Πανγετίδη. Για να κρατιέμαι. Αυτό μου άρεσε. Εδώ έρθει ο Σάββας μαζί με τον Χασάρ. Κώστα, Κώστα, τώρα με μαλάκα. Να σας χαλάω. Ναι ρε. Που χαστήκατε ρε μαλάκα, σας κάτω με αυτό ρε. Κάναμε τρελίτσες εδώ πάνω. Από αυτό είναι. Να τους ρε. Δεν είναι λίγο. Κοστολίτσες, τίποτε άλλο. Εγώ θα το παστίδι με εγώ. Χέγγα.